Ξέρεις τώρα, πολύ ζώρικα εδώ πέρα μέσα, αλλά μπήκαμε την άλλη φορά τώρα. Πρέπει να βγαίνουμε γιατί έφτασε και η ώρα. Μια εβδομάδα μέσα εδώ τώρα, να κουνηθούμε λίγο, να μην γίνεται τίποτα. Και είναι καλώδιο τώρα, αντί να χωρέσεις μέσα. Να προχωρήσουμε όμως λίγο, γιατί... Έτσι να δούμε. Θέλει κάποια προσπάθεια τώρα να έχω φρακάρει εδώ μέσα. Να δούμε. Προχωράμε. Κοίταξε τι έχουμε κάνει, ρε παιδί μου. Αφήσαμε αυτή τη σίτα εκεί πέρα, την είχα ανοίξει την άλλη φορά για να μπω. Να στριμωχτούμε λίγο. Μια προσπάθεια έτσι. Έλα. Ωραία. Όχι, εντάξει, αυτή παραμερίζεται εύκολα. Μην αργήσω, φοβάμαι δηλαδή αυτό. Γιατί δεν μπορεί να περιμένω τώρα την εκπομπή. Έσκασα εκεί μέσα. Μπήκα στο σταθμό όπως είχα βγει. Την προηγούμενη φορά που προσπάθησα να φύγω μέσα από το μικρόφωνο, αν θυμάστε, την πάτησα. Την πάτησα. Αφού διέτρεξα όλο το σύστημα εξόδου του σταθμού, έφτασα τελικά στην κορυφή της Χερέας. Ξέρεις, εκεί που βγαίνουμε στον αέρα, μωρέ. Που βγαίνουμε στον αέρα. Και ήμουν έτοιμος να φύγω. Εκεί τα χρειάστηκα, Έκανε φοβερή ψύχρα. Από τέτοια θέση πρώτη φορά έβλεπα την Αθήνα. Τα φωτάκια της νυχτερινής πόλης μέσα στη βρώμικη πορτοκαλιά ομίχλη που πλέανε γεμίζανε τρόμο. Μου φάνηκε σαν να βλέπα το είδωλο του έναστου ουρανού μέσα στο κύλο κάτωπτρο της προσωπικής μου τέρα ιγκόγνητα. Μια έναστρη πόλη. Αφού, όπως και στο σκορποχώρι του ουρανού διακρίνει σε μερικές θέσεις άστρα που σχηματίζουν μικρές και μεγάλες αρκούδες αλλά κι άλλα θηρία, έτσι και κάτω εκεί διέκρινα καθαρά μέσα στη μακάρια αταξία των φώτων κάτι ομάδες πυκνής τάξης που σχηματίζανε σαν είδωλα των ουράνιων σωμάτων τους αστερισμούς της δικής μας πόλης, δηλαδή τη Συγκρού, τον ΟΤΕ, τον Πύργο των Αθηνών, το Ολυμπιακό Στάδιο, το Ειρήνης και Φιλίας, το αεροδρόμιο, την Πειραιώς και πολλά άλλα τέτοια σκαλαθύρματα. Ήμουνα τόσο ψηλά, δεν ξέρω για να πετάω, είχε αρχίσει κιόλας να βρέχει κι έτσι νικημένος από τη θέα της τρομερής χώρας, ταπεινωμένος και ήσυχος αφού το αποφάσισα, με αργές και διστακτικές κινήσεις ενός ιγουάνα ή αναρριχόμενου φυτού, γύρισα και χώθηκα ξανά μέσα στο καλώδιο όπου κι έμεινα μέχρι σήμερα. Σκέφτομαι βέβαια μετά από όλα αυτά ότι αφού εγώ ο ίδιος δεν μπόρεσα να βγω στον αέρα, τι θα έκανα αν έπρεπε να βγάλω άλλους και μάλιστα να είχα και την επιπλέον υποχρέωση να τους προσγειώσω κιόλας. Αλίμονό τους. Εγώ όμως από εκεί πάνω τα είδα όλα. Νικάκη, περιμένει ο έρωτας τον προθάλαμο από τη Μεγάλη Τετάρτη που έλεγες για το θάνατο. Να περάσει? Ναι, να περάσει. Δεν μου λες, είναι και ένας άλλος μαζί. Ερωτισμός λέγεται. Δεν έχουμε άλλος, να περάσει κι αυτός. Ας περάσει. Σιγά σιγά τα φώτα αρχίσαν να γίνονται περισσότερα και να χάνουν συγχρόνως τη λάμψη τους καθώς έφεγγε η μέρα. Όχι όμως η επόμενη μέρα, αλλά αυτή που είχε περάσει. Το βραδάκι δηλαδή της προηγούμενης. Ανάποδο γύρισμα λοιπόν και στόπ στο απόγευμα. Replay. Τώρα. Μοτέρ. Ξεκούμπωσε την μπλούζα που είχε κρεμάσει
κουμπωμένη στραβά στην κρεμάστρα να μην κάνει ζάρες, και όπως τράβηξε αργά το σουτιέν, χύθηκε έξω ζωηρό από το σφαιρικό πορτατίφ το φως, κουκουλωμένο με το εσώρουχο για το μεσημεριάτικο ύπνο. Σήκωσε τη φούστα και κατέβασε βαριαστημένα την κοιλότα, αποκαλύπτοντας το μαύρο χνουδωτό αγκορά πουλόβερ που σκέπαζε από το ψηλό ράφι της ντουλάπας στο κάτω σιρτάρι. Μετά, μπροστά στον καθρέφτη, άνοιξε με λίγο κόπο τα πόδια της μεταλλικής σιδερόστρας και έβαλε στην πρίζα το σίδερο. Σε λίγο είχε τελειώσει. Η μαύρη φούστα που είχε πέσει κάτω και πατηθεί, αν και όχι πολύ καθαρή, τώρα γυάλιζε. Ντύθηκε. Το φως του ακουμπισμένου στο πάτωμα πορτατίφ και τα κλειστά παντζούρια δεν αφήναν αμφιβολία ότι έξω είχε βραδιάσει. Καμιά φορά όταν σου φεύγει ο έλεγχος του μεσημεριάτικου ύπνου, νομίζεις ότι πέρασε όλη σου η ζωή σε ένα απόγευμα. Αυτού του είδους την πίκρα είχε όταν στάθηκε μπροστά στον καθρέφτη. Το μπρούτζινο πρόσωπο με τα κατάμαυρα μάτια μέσα στη φούξια περμανάτ και το φως από κάτω έδειχνε μοναδικό. Έφερε το χέρι στην ίσια μακριά μύτη και χαμογέλασε θλιμμένα. Ύστερα πάτησε με τη μύτη της γόβα στο διακόπτη του πορτατίφ και βγήκε. Η στενή οδός Αλαΐας στην Ελευθερούπολη ήταν χρόνια τώρα ένας σχεδόν ιδιωτικός δρόμος. Δεν είχε όμως ακόμα ανοιχτώσει. Προχώρησε προς τον ηλεκτρικό της Νέας Ιωνίας. Πριν μερικά λεπτά είχα βγει από την υπόγεια διάβαση του σταθμού και τώρα στεκόμουν προς το μέρος της εξόδου μου σαν χαζός, όχι τόσο για αυτό που είδα, αλλά για το πώς θα συνεχιζόταν η πορεία του επόμενου περαστικού. Εκεί κάτω, ένα λεπτό παιδί με γυρισμένη την πλάτη σε μένα και τον αριστερό ώμο και το κεφάλι ακουμπισμένα στα λιγδωμένα εμαγέ πλακάκια του μικρού τούνελ, είχε περασμένο το δεξί χέρι μέσα στο ξεθοριασμένο του παντελόνι και οι κινήσεις μέσα σε αυτό σου ξεκαθαρίζαν ότι μέσα εκεί όλα είχαν πάρει το δρόμο του άνω κάτω. Με την άκρη του αριστερού ματιού είδα τα κλειστά μάτια και το μισάνυχτο υγρό στόμα ενός χλωμού παιδιού. Όταν προσπέρασα και ανέβηκα τις σκάλες, ήταν αδύνατο να φύγω πριν την επόμενη διέλευση ενός ή το χειρότερο 2 ακόμα περαστικών. Ένιωθα τυποτένιος, όπως αποφάσισα με τη στάση μου ότι αυτό που γινόταν εκεί κάτω δεν με αφορά. Και ενώ σκεφτόμουν ότι τώρα πια είναι αργά για να θεωρήσεις, η φούξια περμανάτ μιας λιγνής φιγούρας που ερχόταν από πίσω μου και με προσπέρασε, άρχισε να κατεβαίνει τα σκαλιά. Τώρα η συνάντηση θα γινόταν κατά πρόσωπο. Υπολόγιζα στην ίδια με τη δική μου αμηχανία για να μην νιώθω δειλός. Έκανα μεγάλο λάθος όμως. Με το ρυθμό που με είχε προσπεράσει, έπρεπε κιόλας, αν είχε φερθεί όπως εγώ, να είχε βγει 10 φορές από την άλλη μεριά της διάβασης. Εγώ δεν τολμούσα να μετακινηθώ. Κι έτσι, μετά από έναν αιώνα που μου φάνηκε ότι είχε περάσει από την ίδια θέση που είχα μείνει σαν τάκος, είδα και τους δυο να ανεβαίνουν τις σκάλες και να κατευθύνονται σαν να γνωρίζονταν και από χθες στην πλατφόρμα του σταθμού της πλευράς που πάει Ομόνια. Αυτοί οι δύο, έτσι όπως καταλήξανε, κάνανε όλο τον κοινόχρηστο αυτό χώρο του σταθμού με τα κατατόπια του να μοιάζει με τα άδυτα μιας γκαρσονιέρας. Τα κάνανε όλα δικά τους. Κι εγώ μέσα εκεί πια ντρεπόμουν σαν ξένος. Κι εγώ σαν ξένος. Να τι καταφέρανε αυτοί σε ένα δρόμο που μόλις πάψει κανείς να παίζει το ρόλο του άχαρου περαστικού, γίνεται σκηνικό μιας εντελώς προσωπικής υπόθεσης. Κάνανε ό,τι κάνουν οι ζητιάνοι που εγκαθιστούν τη ζωή τους στα δάπεδα των δημόσιων χώρων και αυτοί που προκαλούν το ανελαίητο κράξιμο στα πεζοδρόμια.
Είναι κάτι σαν κοινωνική προσφορά αυτό. Ήρθε το τρένο και τους πήρε. Εγώ, μη μπορώντας να κουνηθώ, αποφάσισα να τους περιμένω στον επόμενο σταθμό. Κατεβήκανε στο Θησίο κατά τις 7 και μπήκανε στο κομμάτι της Ερμού που σε βγάζει στην Πειραιώς φάτσα στον Γκάζι. Περάσαν απέναντι και θα πηγαίνανε τείχο-τείχο αν οι ηλίθιοι απολογητές της θεωρίας της αναβάθμισης δεν είχαν γκρεμίσει τη μαγική μάντρα του γκαζιού που πάνω της είχαν κολλήσει οι ανάσες της ζωής μιας ολόκληρης μαρτυρικής Αθήνας και η φαντασία την είχε κάνει τόσο διάφανη που μέσα έβλεπες περισσότερα από όσα υπήρχαν. Τώρα βλέπεις μόνο αυτά που υπάρχουν και η φαντασία σου ψάχνει σ' άλλη γη, σαν να μην έχει κι αυτή δικαίωμα στην ηθαγένεια. Μην το θυμάσαι αυτό, αγόρι μου. Δεν είναι ντροπή αυτό που γίνεται χωρίς σκοπό και μάλιστα κακό. Εξάλλου θέλω να περάσεις ωραία. Καλά, και τι όνομα είναι αυτό? Λουγαράκι. Είχα ένα θείο που με φώναζε έτσι όταν του ζητούσα να μου χαρίσει ένα τέτοιο πουλί. Αυτός έστεινε ξόβεργες. Ημερώνει εύκολα. Ποιος, ο θείος σου? Όχι, το Λουγαράκι, είπε και γέλασε παραδομένος αυτή τη μινιατούρα παιχνιδιού. Ένιωθε, χωρίς να ξέρει γιατί, ασφάλεια δίπλα σε ένα τέτοιο πρόσωπο. Προχωρούσανε προς το ρούφ. Η Πειραιώς είναι ένα ποτάμι κι αυτή όπως ο Κηφισός, αλλά πιο αληθινό. Τα ανθρώπινα μεροκάματα είναι το υλικό της Κήτης που αποτέθηκε στις όχθες και τα παρακλάδια του και τα σκουπίδια αυτής της περιοχής δεν θυμίζουν καθόλου την ανοιγμένη από τις γάτες και όζουσα πλαστική σακούλα των πολυκατοικιών με τα αμήχανα αποφάγια. Εδώ τα απορρίμματα είναι κατευθείαν κατάλοιπα της δουλειάς και κάποιας απόλαυσης. Χαρτοκούτια, νήματα, γυαλιά, ρετάλια τσίγκου, άδεια κουτιά, ρινίσματα, λάδια και μια κατηγορία από συμπράκαλα που σαν κέντρο μεταγωγών έχουν τη δεξιά κυρίως ανθρώπινη παλάμη με όσα δάχτυλα βρίσκονται εκεί. Καλαμάκι από σουβλάκι και ένα κομμάτι λαδόχαρτο, εισιτήρια από τσίγαρα, σελοφάν από καραμέλες, χρυσόχαρτα και χαρτάκια από τσίχλες, άδεια πακέτα τσιγάρων και κάτι σαν κουτάκια προφυλακτικών. Εγώ στα πετράλωνα μένω, έκανε σαν να βάζε θέμα το Λουγαράκι. Και πώς βρέθηκε στην Νέα Ιωνία, έτσι? Όλη τη μέρα στον ηλεκτρικό μέσα βρίσκομαι, πουλάω στυλό. Να, αυτά. Και έβγαλε καμιά δεκαριά από την τσέπη του γκριζοπράσινου σακακιού του. Είσαι ωραίο παιδί. Χαμογέλασε και κόντεψε να του φύγει ο σβέρκος έτσι απότομα που χαμήλωσε το κεφάλι. Τρως. Τι να φάω? Τρως, λέω, σε βλέπω αδύνατο. Θα πάμε να τσιμπήσουμε κάτι, εντάξει? Εντάξει, είπε το παιδί και με κάτι πιο γρήγορους χτύπους στην καρδιά που κάναν τα λόγια του να καθυστερήσουν λίγο, γύρισε το κεφάλι αυτή τη φορά λοξά, έτοιμος να ρωτήσει στα ίσια. Είχαν φτάσει στα φανάρια της Πέτρου Ράλη και ενώ αγωνιούσε για το πώς θα ακουστεί η φωνή του, «Το νου σου!» και το χέρι με τα κίτρινα γάντια τον άρπαξε πιο δυνατά από όσο μπορούσε να φανταστεί. «Το νου σου!» Τι να τον ουθώ? Ρε, τι να τον ουθείς? Άναψε το κόκκινο, δεν βλέπεις? Τι μου είπες? Γέλασε και αυτό που θα έβγαινε δύσκολα πριν κύλησε χωρίς κόπο. Πώς σε λένε? Καρντουέλα. Καρντουέλα. Καρντουέλης, Καρντουέλης. Γαρδέλη, Τουρκοπούλα, Καρδερίνα. Από τα πιο χαρακτηριστικά σε χρώματα πουλί. Φοράει μια κόκκινη βελούδινη μάσκα. Έχει ένα άσπρο γύρω από το πρόσωπο που διακόπτεται από το μαύρο του κεφαλιού της. Το σώμα της διατρέχει όλη την γκάμα του καφέ στην πλάτη μέχρι το μπες στο στήθος και το άσπρο στην κοιλιά. Η ουρά της είναι ακατάμαυρη με άσπρες πινελιές στην άκρη. Οι μερακλείδες τη χαρακτηρίζουν σαν διάρα, τεσάρα και ξάρα ανάλογα με τις πινελιές που έχει, όπως οι μηχανόβοι μιλάνε για τις μηχανές τους ανάλογα με τα κυβικά.
Οι φτερούγες κατάμαυρες με ίδιες πινελιές, αλλά και ένα κίτρινο που βγάζει μάτι. Το ράμφος της είναι μακρύ και μυτερό. Στον αέρα φαίνεται σαν κόσμημα που πέταξε. Η διάκριση σε αρσενικιά και θηλυκιά είναι δύσκολη. Στις θηλυκές καρδερίνες, το κατάμαυρο στη βάση της φτερούγας, όταν την ανοίξεις, γίνεται γκρίζο. Όταν η καρδερίνα κελαϊδάει, νομίζεις ότι κάποιος μετράει τα πολύτιμα πετράδια του. Λουγαράκι. Καρδουέλης, σπίνους. Λούγαρο, λούβαρο, λουγαράκι. Τα χρώματά του είναι της κατηγορίας των στρατιωτικών στολών, αλλά με πιο έντονες αντιθέσεις εκεί που κορυφώνεται το κίτρινο στα φτερά και το μαύρο στο κεφάλι. Έχει ράμφος πιο λεπτό από της καρδερίνας και γενικά μοιάζει με αυτήν, σαν να την έχεις ξεβάψει και να τη βούτυξες σε κυτρινοπράσινο χρώμα. Είναι πιο μικρόσωμο και είναι χαριτωμένο πουλί και για τις ακροβασίες που κάνει όταν βγει στο κλαρί. Το κελέδημά του έχει πολλά ζήτα. Τσουλήσαν έτσι συζητώντας πάντα στα δεξιά της οδού. Περάσανε το δημοτικό κολυβητήριο, τον Ταύρο και λίγο πιο κάτω στα φανάρια για Καλυθέα στρίψανε δεξιά και μπήκανε στην οδό Ορφέως. Ένα στενός δρομάκος σαν αδιέξοδος με μαντρότυχους δεξιά και αριστερά είναι η Ορφέως και ένα κίτρινο φως του Δήμου στα 100 μέτρα περίπου. Εκεί τελείωνε και η χωρίς πεζοδρόμια άσφαλτος. Να αφήσουμε τώρα αυτούς τους δυο τύπους για να δούμε τι κόσμος βρίσκεται μέσα σε αυτό το κολτούκι που αυτοαποκαλείται Ουζερί, όπου μπήκαν οι δικοί μας αριστερά μόλις φτάσανε κάτω από το κίτρινο φως του δρόμου. Slow motion λοιπόν, με τα μέσα μάτια και όλοι κόκαλο. Ο έρωτας είναι ένα ταξίδι στα νοσταλγημένα τοπία. Έρωτας χωρίς μνήμες δεν γίνεται. Και ποιος ερώτησε? Ο έρωτας δίνει πρόσωπο στις αναμνήσεις. Ο κόσμος που σου ανήκει αποκλειστικά είναι ο κόσμος των ενοχών σου, γι' αυτό ένα πρόσωπο, ένα κάτι που σου κάνει τις τελεσίδικες ενοχές ανατάξιμες, είναι ένα ερωτικό αντικείμενο. Πρόσωπο, ζώο, τοπίο, η σκέψη σου, ένα κοκτέιλ με όλα αυτά, εσύ ο ίδιος, το σώμα σου. Να ο έρωτας πριν γίνει κοινωνικό αγαθό. Ερωτεύεσαι όπως μάθεις να ερωτεύεσαι. Φυσικό είναι. Δεν είναι για να φοβάσαι. Το επικοδόμημα έχει πρόβλημα. Εσύ μόνο κάνει έναν κόπο να έχει ψυχή το πρόσωπο. Εκεί μέσα λοιπόν μερικοί την είχαν αράξει επίτηδες και μερικοί πηγαινοέρχονταν έτσι στα κουτουρού. Μοιάζανε κουλουβάχατα όλα στο μικρό αυτό χώρο. Είχε ένα μικρό τραπέζι κοντά στο πέρασμα ανάμεσα στον πάγκο και τη σκάλα για ένα υπόγειο που την έκρυβε ένα ψηλό ξύλινο παραπέτι. Μιλήσανε λίγο οι δικοί μας στα όρθια και το λουγαράκι προχώρησε στο τραπέζι που κάθονταν δύο και περίσσευε μια καρέκλα. Ο ένας φορούσε γκρίζο ριγέ παντελόνι και ένα λαδί φανελένιο πουκάμισο. Είχε μεγάλο πρόσωπο με κάτι ρητίδες που αρχίζανε σχεδόν κάτω από τα μάτια και το διατρέχανε κατακόρυφα όλο, γραμμή μέχρι σχεδόν και το λαιμό. Το πηγούνι και η μύτη του είχαν φαίνεται από χρόνια αρχίσει μια προσπάθεια κάποτε να συναντηθούν μπροστά στο στόμα αυτού του ερήφη και η προσπάθειά τους δεν έμοιαζε να απέχει και πολύ από τη δικαίωση. Ο άλλος ήταν από αυτούς τους χοντροκόκαλους με μια τεράστια κεφάλα και μια μύτη σαν καλοδιαλεγμένη κοτρώνα. Αυτουνού το πρόσωπο, αν τα άφηνες μόνο του, θα γέμιζε από άκρη σ' άκρη με γένια. Έτσι, μη μπορώντας αυτός να ξηρίσει τα πάντα σε αυτό το ανώμαλο γήπεδο, είχε αφήσει, εκτός από τις τρίχες του λαιμού που ήταν συνέχεια αυτών της κοιλιάς του και μοιάζαν σαν μάλινη φανέλα, και μια μεγάλη συνέχεια των φρυδιών του μέχρι τα αυτιά. Ήταν όμως σχετικά καλοντημένος. Φόραγε ένα ψευτοσουέτ καφέ μπουφάν,
πουκάμισο μαύρο από ύφασμα ρεγιών που στις μανσέτες έκανε και μια μέγκλα από σουρίτσες που όμως φέγγανε με το φως εντυπωσιακά. Από παντελόνι όχι και σπουδαία πράγματα. Το λουγαράκι πήρε την καρέκλα χωρίς σχεδόν να κοιτάξει. Η Καρντουέλα προχώρησε στο τραπέζι που θα καθόντουσαν και διασταυρώθηκε σώμα με σώμα με ένα κορίτσι που διέθετε πολύ λίγα από αυτά τα επίκτητα που σε κάνουν να είσαι βέβαιος ότι βλέπεις ένα θηλυκό. Τόσο αστόλιστο όσο ένα καθημερινό ρούχο στην τουλάπα. Τα λοξά μάτια της Καρντουέλας όμως, εκτός από ένα μισοκρυμμένο ροζ κορδελάκι στα μαλλιά του κοριτσιού, πήρανε είδηση και κάτι μάτια μελένια σε ένα καθαρό άβαφο πρόσωπο που μόνο από τις φιγούρες σπαθί μιας τράπουλας μπορούσες να το τραβήξεις. «Λινέτα, φέρε μια καρέκλα ακόμη εδώ», είπε μια αφράτη πενηντάρα την ώρα που είχε αφήσει τα σκαλοπάτια του υπογείου να την καταπίνουν. Το κορίτσι γύρισε και κοίταξε με φροντίδα την Καρντουέλα πριν κάνει αυτό που της είπαν, σαν να έδινε υπόσχεση ότι έχει σκοπό να διευκολύνει την κατάσταση. Έτσι οι δύο βρίσκονταν καθισμένοι κιόλας στην παράμερη θέση την ώρα που το κορίτσι τους χαμογελούσε με τα μάτια και το λουγαράκι έριχνε μια προσεκτική ματιά στο κρυμμένο κάτω από ένα καθημερινό μπέζ νταγιέρ ελαφίσιο σώμα πριν αυτό περάσει πίσω από τον πάγκο. Η Καρντουέλα κοίταζε την τηλεόραση που είχαν στηρίξει κάπως ψηλά στον απέναντι τοίχο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είδε τη ματιά που ακολούθησε τα αθόρυβα βήματα της Λινέτας. Στο τραπέζι δίπλα στον πάγκο, προνομιούχο για το άμεσο σερβίρισμα που εξασφάλιζε, ήταν εγκατεστημένοι ένας γεμάτος κυμπάρης και ένας άλλος ξερακιανός, που όμως η τεράστια γλώσσα που ξεπόρτισε από το στόμα του για να στείλει στον προορισμό του ένα μεζεκλίκι, σ' έκανε να καταλάβεις ότι λίγα πράγματα έχεις δει ακόμη σε αυτή τη ζωή. Αφού και αυτός που παίζε το όργανο σταμάτησε. Τα ντεσιμπέλ πέσαν απότομα και έμεινε μόνο να ακούγεται η τηλεόραση και τα τελευταία πλαταγίσματα αυτής της απέραντης κατακόκκινης γλώσσας. «Κύριε Χρυσόμηλε, να σας προσφέρω ένα ποτηράκι ακόμη», είπε η αφράτη γυναίκα που είχε το μαγαζί στο κυμπάρι πελάτη της. «Ο κύριος?» «Γενή Ντουνιάς». «Ωραίο το μαγαζάκι», δήλωσε ο Ξερακιανός και άφησε πάλι τη γλώσσα του να κάνει περίπατο στη γύρω περιοχή. «Η κύρα Φλόρα είναι σπουδαία γυναίκα. Η ψυχή της γειτονιάς», χαμογέλασε ο άλλος. Χρυσόμηλος και κυρία Φλόρα. Καρντουέλης, Χλώρης. Φλόρος, Φλόρη, Χρυσόμηλος. Πουλί γκρίζο, χακί και κίτρινο, κυρίως στις φτερούγες και την ουρά του αρσενικού. Μεγαλόσχημο. Είναι από τα πιο μονόχρωμα πουλιά με χοντρή μύτη. Είναι ακαημός πολλών ειδικών. Πιστεύουν ότι με το κελάδιμά του μπορεί να πει οτιδήποτε. Τα μάτια του είναι βυθισμένα σε μια μαύρη κάπνια που το κάνουν να φαίνεται θυμωμένο και αυστηρό, χωρίς να μπορεί να συναγωνιστεί σε οργή τον κουκοθράφστη. «Σερινάκι, πιάσε ένα καραφάκι στους κυρίους, αγόρι μου», φώναξε αυτή, και σχεδόν αμέσως το μικρόσωμο γεροδεμένο παλικαράκι με το κίτρινο πουκάμισο βρισκότανε με τα ζητούμενα δίπλα τους. «Ο γιος της νύφης μου», είπε καμαρώνοντας η κύρα Φλόρα. «Σερινάκι. Σέρινους, σέρινους. Σκαρθί, σκαρθάκι. Μικρόσωμο και ζωηρό πουλί με ράφος θεληματικό, μικρό και κοντό. Τα χρώματά του είναι πράσινο, χακί, γκρίζο και κίτρινο, χωρίς έντονες διαφορές. Το αρσενικό έχει περισσότερο κίτρινο και λαϊδάει συνέχεια χαμηλόφωνα και τσιριχτά.
Νομίζεις ότι ακούς πολλούς μαζί μακριά να κουτσομπολεύουν. Η Καρντουέλα κοιτούσε την παρεούλα της με μια μικρή αγωνία για το πώς αισθανόταν εδώ μέσα που ήρθανε. «Σ' αρέσει εδώ?» του έκανε και πέρασε χαϊδευτά την παλάμη της πάνω στο παρατημένο του χέρι. «Καλά είναι», είπε το παιδί και τράβηξε μαλακά το χέρι του όπως αυτή η Λινέτα πλησίασε στο τραπέζι. «Ετοιμάζονται τα δικά σας», είπε στην Καρντουέλα σαν να μην υπήρχε άλλος εκεί. «Πώς σε λένε σένα?» «Λινέτα», ψιθύρισε το λουγαράκι που είχε κιόλας πλουτίσει τις γνώσεις του με το όνομα του κοριτσιού. «Λινέτα Καναμπίνα. Μένω εδώ κοντά. Δεν σε έχω ξαναδεί. Έχεις έρθει κι άλλη μια φορά». Η Καρντουέλα χαμογέλασε και η Λινέτα ξαναπήγε πίσω από τον πάγκο ευχαριστημένη για το χαμόγελο που εισέπραξε. «Θέλεις να κάνουμε παρέα?» συνέχισε τρυφερά τη συζήτηση το κόκκινο μαλλί. «Δεν κάνουμε παρέα τώρα?» «Εννοώ τακτικότερα». «Εγώ μένω μακριά. Στη Νέα Ιωνία έτυχε να κατεβώ σήμερα. Είμαι συνέχεια στο τρένο». Τα μάτια του ακολουθήσανε την προηγούμενη πορεία του κοριτσιού, που όμως αυτή τη στιγμή ακουμπούσε 2 καινούρια πιάτα στο τραπέζι των μηταράδων που λέγαμε στην αρχή. «Φλιτζούνι, παράγγειλες τίποτα εσύ?» καλαμπούρισε για να πειράξει το κορίτσι αυτός με το μυτοσάγωνο. Ο άλλος ή δεν κατάλαβε ή δεν είχε όρεξη για παιχνίδια, κοιτούσε βλοσιρά τη λεπτή μέση του κοριτσιού που βρισκόταν στο ύψος του προσώπου του. «Δεν παραγγείλατε, κύριε Ολοξία?» έκανε αγαθιάρικα η Λινέτα και την ώρα που ο άλλος πήγε να πλώσει το χέρι του πειραχτικά πάνω της, άφησε τα πιάτα και έφυγε. Τα είχε μπερδέψει σήμερα. Όλους αυτούς τους έβλεπε κάθε μέρα. Μέναν εκεί γύρω. Αλλά σήμερα αυτός ο δαίμονας με τα κόκκινα μαλλιά που είχε ξανάρθει παλιότερα την έκανε πολλά πράγματα από αυτά τα καθημερινά να της φαίνονται ολοκαίνουρια. Όταν πήγε να πάρει την παραγγελία από το τραπέζι της προτίμησής της, το σερινάκι την είχε κιόλας εκτελέσει τόση ώρα που έφαγε με αυτούς τους ηλικιωμένους εργένιδες και την κοιτούσε θριαμβευτικά πίσω από τον πάγκο για την εξυπηρέτηση που νόμιζε ότι της έκανε. Κάθισε μαραμένη κοντά στη σκάλα του υπογείου. Η διάχυτη φασαρία είχε σταματήσει και τώρα ακούγονταν ανάκατες αλλά καθαρά οι κουβέντες μαζί με τους ήχους της τηλεόρασης που γίνονταν στα λίγα εκείνα τραπέζια. Κοιτούσε αφηρημένα με τα χέρια πάνω στα κλειστά γόνατά της, έξω από τον ορίζοντα αυτού του μικρού παράμερου χώρου. Αισθανότανε την καρδιά της να κυματίζει όπως τα στάχια με τον αέρα στα μεγάλα χωράφια και αυτός ο κυματισμός, περνώντας από παντού, έφτανε μέχρι τα πόδια. Τόσο καιρό μπαινόβγαινε η Λινέτα Καναμπίνα σε αυτό το μαγαζί βοηθώντας τη γειτόνισσα κυρία Φλόρα και ποτέ δεν της φάνηκε τόσο μικρό. Ήταν όλοι τόσο τακτικοί εκεί μέσα, τόσο σίγουροι, παντοτινοί σχεδόν, που ποτέ δεν ανησύχησε για κανένα. Για αυτήν που τόσο λίγο την ξέρουμε, αυτό που τη συμβαίνει απόψε ή πολύ λίγο είναι ή πάρα πολύ. Λινέτα Καναμπίνα. Ακανθής Καναμπίνα. Φανέτο Λινέτ στα αγγλικά. Πουλί που περνάει απαρατήρητο για τη χρωματική φτώχεια του. Τα χρώματά του βρίσκονται γύρω στο καφέ, τον γκρίζο και τους τόνους τους. Ένας άσχετος θα το παίρνει για σπουργίτη. Έχει ένα πολύτιμο σωμόν χρώμα στο στήθος και στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού, που τις πιο πολλές φορές πρέπει να ανασηκώσεις τα πούπουλα για να το δεις.
όταν μείνει καιρό στο κλουβί και αυτό το λίγο που έχει χάνεται γιατί έχει σχέση με κάποια τροφή που δεν βρίσκει. Έχει ένα από τα πιο παθιασμένα κελαηδήματα. Αυτό το σπάνιο πουλί όμως απόψε, που δεν ήξερε αν το ξανάβλεπε, έκανε να της φαίνεται ο έξω κόσμος τόσο απέραντος και άγνωστος, έτσι που κάτι περαστικό να μπορεί να χαθεί στον αγύριστο, για πάντα. Της φάνηκαν τα χρόνια του κόσμου ατέλειωτα. Και αυτή μια στιγμούλα ζωή. Μια στιγμούλα ζωή που όμως μπορούσε να χωρέσει σαν να μην υπήρχαν άλλοι γύρω, αυτό που ήθελε απόψε. Την εκτίμηση για αυτήν, ακουγόταν ο κύριος Χρυσόμηλος, την εκτίμηση για αυτήν, άκουσε η Λινέτα, και το θαυμασμό της τον έχω σε όλο το βάθος. Της τον έχωσε όλο. Τελεία. Θεέ μου, τι κουβέντες ακούω, ρίγησε η Καναμπίνα, που τα έκανε όλα αυτόνομες συλλαβές με δική του στίξη και σύνταξη. Τι κουβέντες, Θεέ μου. Έκλεισε τα μάτια. Ώρα Ελλάδος 21, ακούστηκε το τρανζίστορ στον πάγκο. Τώρα έλα εδώ, σήκωση μία, έκανε τη δική της σαλάτα η Λινέτα, να κάτσω εγώ 2. Της φάνηκε λογικό να σκεφτεί. Σηκώθηκε και προχώρησε προς το μέρος της Καρντουέλας. Καλά, με κλειστά μάτια? Ναι, με κλειστά μάτια. Την πλησίασε. Στάθηκε μπροστά της, γονάτισε αφηρημένα. Ακούμπησε τις παλάμες της στα γόνατα της Καρντουέλας, τα έσπρωξε λίγο και έγειρε πλαγιαστά το κεφάλι πάνω στη μαύρη φούστα ανάμεσά τους. «Θέλει καθάρισμα η τηλεόραση», φώναξε ο Λοξίας. «Το γυαλί της είναι θαμπό». «Πού θα μπεις?» συλλογίστηκε εκείνη. «Τι λογάκια είναι αυτά?» «Είναι καινούρια συσκευή και είναι κρίμας». «Ποιοι είναι κρίμας?» αναρωτήθηκε. «Άκου θαμπό». Έμπαινε. Έσφιξε τα βλέφαρα με ένα μορφασμό ενοχής. Ήθελε να αποθήσει την τελευταία λέξη που ήταν δικό της δημιούργημα. Την πίεση που θα σκίσουν. Ποιον θα σκίσουν? Οι ειδήσεις από τα τραπέζια φτάναν βροχή. Δεν την ένοιαζε. Άλλοι τα λέγαν αυτά που άκουγε. Δεν ανακατεύεται. Ας κάναν μόνοι τους ό,τι θέλανε. Αυτό έγινε. Σηκωθήκανε και ήρθαν κοντά. Εκείνη μόνο τα γόνατα άνοιξε και έσπασε λίγο τη μέση να χαμηλώσει το πρόσωπο και να χωθεί με τα χέρια της σαν στεφάνι γύρω από τα μαλλιά μέσα στη φούστα της Καρντουέλας. Κάποιος κάθισε σαν να υπέβη πάνω στην έτοιμη σέλα που δημιούργησε με τη στάση της, με την πλάτη γυρισμένη στο κυρίως θέμα, και άρπαξε γερά με καθένα από τα χέρια του ό,τι καλύπηγο βρήκε μπροστά του, και οι άλλοι αρχίσανε χωρίς δισταγμό να τα κάνουν άνω κάτω. Τριγούσαν τα πάντα. Τίποτα δεν έμεινε εκεί πέρα στη θέση του. Σταματάγανε πότε-πότε, αλλάζανε θέση και συνεχίζανε με τα χέρια υγρά, αγκομαχώντας τη σιωπή που είχε απλωθεί. Η Λινέτα δεν είχε καμιά δουλειά με αυτά. Δεν την ένοιαζε. Μόνο οι βάρβαρες μύτες του σκεφτόταν, και εκείνη η γλώσσα, τι δουλειά έχουνε με τα σπλάχνα της. Είχε βυθιστεί στα νερά του άγνωστου ποταμού που πέρασε σήμερα από εκεί, κουβαλώντας τη μάσκα της Καρντουέλας.
Κορίτσι, κοιμήθηκες? Άκουσε τη φωνή του Λοξία. Κοιμήθηκες? Όχι, είπε, ανοίγοντας λαχανιασμένη τα όμορφα μάτια, και πριν κατεβάσει το κεφάλι είδε το σερινάκι να την κοιτάζει στα ίσια όπως κοιτάς ένα σύννεφο. Είχε χαθεί πάλι στο μυστικό της δάσος. Ο κύριος Χρυσόμηλος έκλεισε προσεκτικά το μάτι στο χλωμό λουγαράκι και η κυρία Φλόρα με ένα βρεγμένο σφουγγάρι έτρεξε χωρίς ιδιαίτερο λόγο να καθαρίσει με νόημα το τραπέζι των δύο μηταράδων, δίνοντας με κατάλληλες κινήσεις έμφαση στην προσφορά της. Ο Λοξίας του τράβηξε μια σβερκιά και το χασμουριτό του φλιτζούνι κόπηκε απότομα, με αποτέλεσμα το ήδη τζαναμπέτικο ύφος του να μην βλέπετε πια. «Φεύγω», είπε αυτός. «Φεύγα, βρε», του λέει την ώρα που σηκώθηκε και του ρίξε γελώντας άλλη μια ίδια, που όμως δεν προκάλεσε την έκρηξη που θα περίμεναν όλοι, γιατί με σπάνια ταχύτητα το ίδιο χέρι που προσγειώθηκε στο σβέρκο του άλλου απλώθηκε σαν προστατευτική φτερούγα πάνω από τους ώμους του μοβόρου αυτού τύπου, που μαζί με τον ιδιοκτήτη της τον πήρε σε ακατάσχετα γέλια και τον οδήγησε έξω στη νύχτα. Λοξίας Κουρβιρόστρας και Γενή Ντουνιάς. Λοξία Κουρβιρόστρα. Γενή Ντουνιάς Στραβομύτης. Στο θηλυκό τα χρώματα περνάνε από το ελαφρύ κίτρινο στο χακί και φτάνουν στο γκρίζο και το μαύρο στα φτερά και την ουρά. Το αρσενικό είναι σαν να πήρες το θηλυκό και να το βούτυξες σε κόκκινη διάφανη βαφή. Η μύτη του και η μακριά γλώσσα του είναι διαμορφωμένα έτσι που να μπορεί με ευκολία να τριγάει τους παρθένους καρπούς των κονοφόρων. Είναι χοντροκέφαλος. Το κελέδημά του, μελαγχολικό, παρουσιάζει κάτι σιωπές που νομίζεις ότι φυσάει αέρας και του παίρνει τη φωνή. Την ώρα που έκλεινε η τζαμόπορτα πίσω τους, μου φάνηκε ότι είδα σαν μέσα σε σκοτεινό καθρέφτη να γυρνάει ανήσυχα προς το μέρος μου το είδωλο του Ιερώνυμου Μπος. Εδώ να πηγαίνουμε τώρα σιγά σιγά, γιατί εδώ ήρθαμε. Να ξανάρθετε αν σας άρεσε, γύρισε κι είπε η Λινέτα στην Καρντουέλα, και το λουγαράκι είπε ναι. Πληρώσανε και βγήκανε έξω. Η θεία φωνή του Νίκου Παπαβραμίδη έδινε την απόσταση καθώς βγαίναν στην Πειραιώς. Πήγε να τον φιλήσει καθώς χαιρετιόνταν. Εκείνος έσκυψε και έφαγε το φιλί στο μέτωπο. Μετά μπήκε στην οδό Ιεροφαντών και χάθηκε. Η Καρντουέλα πήρε ένα περαστικό ταξί που την πήγε σε κάποιον από τους αστερισμούς μας. Γυρίζοντας με το τελευταίο τρένο, κάθισε δίπλα σε πόρτα και κάρφωσε το βλέμμα σε ένα άδειο κάθισμα. Στην Ομόνια μπήκε ένα από αυτά τα κορίτσια που ζητιανεύουν για να πάνε σε γιατρούς της Ευρώπης επειδή είναι σπαστικά. Σκουντούφλησε όμως το κατόφλι, υποδιόμενο με σανιχτιάτικα τον άχαρο ρόλο του, και κατάφερε με αυτόν τον τρόπο μια κέρια αγωνιά στην κορφή του κεφαλιού με το φανταστικό χρώμα μαλλιά. «Πρόσεχε», ψιθύρισε η Καρντουέλα, και τα μάτια της δακρύσανε από τον πόνο. Κατέβηκε στη Νέα Ιωνία. Είχε αρχίσει να βρέχει όπως θα θυμάστε και η νύχτα ήταν δικιά μας, όπως δικιά της ήταν η κοριτσίστικη φωνή της Μαρινούλας Μπουσβάρου, τελείως δικιά του Δημήτρη Διαμαντάκου η προσωπική επίθεση στο αμάντομείο με μία Les Paul Gibson του 69, η ηχογράφηση του στούντιο περίπου,
και δική μου η φυγή από το σταθμό σήμερα ως κασέτας, που δεν ήταν όμως και για συλλογική ακρόαση. Καρντουέλα. Καρντουέλης, Καρντουέλης. Γαρδέλη, Τουρκοπούλα, Καρδερίνα. Από τα πιο χαρακτηριστικά σε χρώματα πουλί. Φοράει μια κόκκινη βελούδινη μάσκα. Άναψε το φως του χολ. Έβγαλε ό,τι βρεγμένο είχε. Άναψε το πορτατίφ στο μέσα δωμάτιο με την άκρη της γόβας και κάθισε στο κρεβάτι απέναντι από τον καθρέφτη της ντουλάπας. Άνοιξε τα πόδια, κοίταξε τη μούρη και τα σύνεργα της αντρικής του δικαιοσύνης και κουρδίζοντας το φτωχό λογάκι του, το πουλί που όταν και λαϊδάει νομίζεις ότι σου μετράνε πολύτιμα πετράδια, πριν γύρει στο μαξιλάρι, βόγγιξε.